Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η σημερινή μας παράσταση έχει μια ιδιαιτερότητα. Σπουδαστές από όλα τα μέρη του κόσμου, από Τσεχία, Πολωνία, Ουκρανία, Σερβία, Κροατία και Αίγυπτο, μαζευτήκανε για να σας παρουσιάσουν ένα αμιγώς ελληνικό έργο, μια αριστοφανική κωμωδία. Όμως, δεν πρόκειται μόνο γι' αυτό. Βρισκόμαστε στο φινάλε μιας εξαιρετικά δημιουργικής διαδικασίας, ενός ταξιδιού στην τέχνη, ενός ταξιδιού στο μαγικό κόσμο του θεάτρου. Αυτό το ταξίδι λοιπόν, αν και ξεκίνησε απλά ως μια ευκαιρία για να περάσουμε καλά, νομίζω ότι μας οδήγησε σε ένα υψηλότερο σημείο. Καταρχάς, αισθανθήκαμε τη γοητεία της αριστοφανικής κωμωδίας και τη διαφορετικότητα του τρόπου σκέψης του Αριστοφάνη. Κυρίως όμως, μάθαμε την αξία της ομαδικότητας και το να πιστεύει κανείς ότι μπορεί να πετύχει το στόχο του, όσο δύσκολος και αν φαίνεται αυτός με πρώτη ματιά. Έτσι λοιπόν, σήμερα δεν μιλώ ως δάσκαλος των παιδιών, αλλά ως συνοδοιπόρος τους, ως συνεπιβάτης σε αυτό το ταξίδι. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Δημήτρη Παπά που μας παραχώρησε τη διασκευή του έργου που θα παρουσιάσουμε σήμερα, καθώς και τη μουσική που επιμελήθηκε ο ίδιος. Επίσης, τους κυρίους Ράντογλου Γιώργο και Μιχαήλ Παπά για την τεχνική υποστήριξη και τον κύριο Αντώνη Χρήστου για την τεχνική κάλυψη του έργου. Φυσικά, πρέπει να αναφέρω τις ευχαριστίες και τους χαιρετισμούς του κυρίου Δημήτρη Καριώτη προς τους σπουδαστές του κέντρου. Πάνω απ' όλα όμως, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους σπουδαστές, όλα αυτά τα παιδιά που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκληση που τους έκανα για να παρουσιάσουμε το σημερινό έργο. Να τους ευχαριστήσω για την υπομονή και τη μεγάλη προσπάθεια που κάνανε και θα ήθελα να πω σε όλους ότι είμαι πραγματικά πολύ περήφανος για αυτούς. Ευχαριστώ και όλους εσάς που είστε απόψε μαζί μας. Σας ευχόμαστε να έχετε μια όμορφη παράσταση. Από τα άγρια χαράματα και ούτε πού πρόλαβα να ετοιμαστώ. Με καίει το φιλοκάρδι μου, καλή μου Θεσσαλονίκη. Συγχύζομαι, σας σκέφτομαι, των γυναικών τη μοίρα. Γι' αυτό SMS έστειλα παντού, σε όλες τις γυναίκες. Να ανταμωθούμε γρήγορα, να αποφασίσουμε. Γιατί δεν πάει άλλο. Πούντες όμως. Κοιμούνται οι μουλάρες και δεν λέει καμιά τους να έρθει. Μα τανσούνε, χρυσή μου. Δύσκολα βλέπεις, ξεφορτίζουν οι γυναίκες. Μία να σηκώσει τον άντρα της, άλλη να ταΐσει το μωρό της, άλλη να πλύνει τον απατό της. Άσε με, καημένη Κλεονίκη. Εδώ το θέμα είναι σοβαρό. Σοβαρό, μα για τι πράγμα μιλάμε. Μεγάλο πράγμα. Πόσο δηλαδή. Πολύ μεγάλο. Τότε, γιατί αργούν να φτάσουν.
Φυσικά, κακόμοιρα μου αυτό, θα έκρακαν όλες. Στον νόμο βάζοντας τα ποδάρια. Να στο πά, έρχονται κάποιες. Πρώτη μου φαίνεται πως είναι η Μυρίνη και εξοπίσω τη Σουκάλια. Γεια σας. Καλώς πες. Αργήσαμε τα λιμονή στράφη. Πού είσαστε, μωρέ, με ασφαλοφόρο ερχόσασταν. Μα τι είναι αυτό το βιαστικό? Δεν μπορεί να περιμένει. Πανέρωσέ το μας λοιπόν. Έλα, και δεν βαστιέμαι. Μα τι να του θες δω. Άντρα θέλω. Τώρα τον θέλω. Κάντε λιγάκι υπομονή μέχρι να πούν και οι άλλες. Μα έρχονται και λαβίτω μαζί τους. Γεια και χαρά σου λαβιτό, ανδρογυναίκα πρώτη. Γεια σας γυναίκες, ήρθαμε. Για να σε δω, για να σε δω. Τι χρώμα ροδαλό, τι σφρίγκος, τι κορμάρα. Μωρέ, εσύ και το τάβρο βάζεις κάτω. Online θα περνώ, γυμνάζομαι ολόκληρη ημέρα. Βάρη σηκώνω, νητάρια πετάω, παλεύω, τρέχω, φυγώ και όπως φυγώ, το καλομέρι μου σιγουριστέρνες. Γιατί σου πει μωρή, ο κόλος σου να το βαράς. Εσύ, το κοριτσόπουλο, το τροφαλό, πού θα έρχεσαι? Α, το βλέπω, είναι στενό. Και μπρος και πίσω. Λοιπόν, γιατί με σκόνεξες εδώ? Ρίτα, τι θέλεις από μας? Μίλα μας κυλενάδα για το σπουδαίο πράγμα σου. Άντε λοιπόν, μας γάστρωσες. Έλα, και δεν βαστιέμαι. Πρώτα, να σας ρωτήσω το κάτι της. Τους πατεράδες των παιδιών σας που λείπουν στο στρατό, τους λαχταράτε? Αχ, η δυστυχή. Έχω 5 μήνες να τον δω. Μίλη τους έτσι, λοιπόν. Έρχεται πότε εμένανε, μα όσο να πει πάλι φεύγει με την ασπίδα αγκαλιά του. Αχ, τι όμορφος που ήταν ο δικός μου. Ξανθός. Να τον θυμάμαι καλά. Εμένα με παρό με λαχρινός. Τόσο που έχω να τον δω, άσπρο θα έχει. Αχ, τι μου θυμήσατε και δεν βαστιέμαι. Μόνο οι ιέροι μείνανε. Ούτε ένας άντρας, έστω ένας γκόμενος για δείγμα. Καταραμένε πόλεμε! Αχ! Θέλετε να βρω κόλποτε τα πέρατο για να λυτρωθούμε από το πόλεμο, καλές μου? Για να λυτρωθούμε από το πόλεμο! Μωρέ, και το βραχί μου πίνω. Θα σκίσω το κορμί μου στα σαρδέλα. Αχ, και να έλεπαν τα μάτια μου ειρήνη. Αν θέλετε να αναγκάσουμε τους άντρες μας να κλείσουν οι γυμνοί, Μίλα λοιπόν, μας έσκασες! πρέπει να κάνουμε από εκεί. Από τι! Από τα συντηρητικά μας καθήκοντα. Αχ, ωραία! Πέταξε το να κλείνουμε τα πιάτα. Ούτε θα σπουδαίζουμε το σπίτι. Επιτέλους με έφαγε η σκάφη. Τέρμα το σκούπισμα, τέρμα το μαΐρεμα. Κοίτα το φεμινιστικό κίνημα. Οι άντρες να ξεσκατίζουν τα μωρά, οι άντρες να τα θυλάσουν. Σταματήστε! Δεν εννοώ από τι από αυτά τα καθήκοντα. Από τι! Από το πέος! Τι κάπατε, τι πάτε, τι μουρμουράτε, γιατί βρωμιάζεστε? Αδύνατο! Ας μας πάρει το ποτάμι του πολέμου. Ας μας πάρει το ποτάμι. Και εσύ κορές μωρή σατέλα που χασκιζόσουνα στη μέση. Πες μου να πέσω στη φωτιά. Καλύτερα το πυρ παρά δίχως το πέος. Αργαπομούνες, άχρηστες. Τίποτα δεν αξίζουμε μωρέ. Μόνο το πλισταριό και ο νεροχύτης είναι για μας. Ω γυναικείο φίλο χαζοβιόλικο. Δύσκολο το πράγμα να κοιμάσαι μοναχή. Θέλω την ειρήνη και το δέχομαι. Μπράβο ρε λαμπητό ανδρογυναίκα. Μα υπάρχει ελπίδα Να να πετύχουμε. Μα τις γυναίκες των θεών, ναι, και πολύ μεγάλοι. Ακούστε, σαν έρθουν οι άντρες σας, με ρούχα στα νύχια, ραχνοπή, φαντάνα και ύστερα, είσαστε ένα χορό, μέχρι να τους ανέβει το αίμα στο κεφάλι, την ώρα αυτή, το κάνουνε το μυαλό τους οι άντρες.
στα Σοφία. Τότε παραντούσου χωρίς κέφι. Τους ξέρετε, δεν τους ξέρετε τους άντρες. Τι μας λένε όταν αρχίζουν? Μας σου αρέσει. Και τι ρωτάνε όταν το κάνουν? Σου αρέσει. Και όταν τελειώνουν, τι ρωτάνε? Σε άρεσε. Αν δεν το ευχαριστιέται και η γυναίκα, παραζώνουν. Ψυχρό το φιλικό, αερογάμισο άντρας. Μα... Λεωνίκη, τι είναι αυτά? Δεν καταλαβαίνεις πως το θέμα της ειρήνης είναι πολύ σοβαρό? Και το άλλο θέμα είναι πολύ σοβαρό. Ίσως και σοβαρότερο. Έλα, καλή μου φιλενάδα, τα αγαθά κόπης κτώνται. Έτσι δεν το έλεγαν και οι αρχαίοι. Έλα, μη κάνεις έτσι. Α, να και η Αγλάια, η γριά πάνω στην ώρα ήρθε. Πες μας, τι νέα φέρνεις? Τριάντα επιστημόνες! Η κόρη μου αγωνίστρια! Σας βάζω κάτω όλες! Συγγνώμη, εσύ τρεις θα κόντιζα, το άσχετο το λόγο. Πες μας, τι νέα φέρνεις? Της ξυγελάς απ' τις πρωί! Οι άντρες είναι βόδια! Σε λίγο οι Ακρόπολοι θα έρθουν και τα δικιά μας! Μόλις είναι σας δώσουν οι μπουκάρι του σαμπάν! Να είστε καλά, Λεβέντισσα, και πρώτα και στα βράδια. Α, Στα βράδια! α, μιλάω να φεύγω! Έκανε ο δίκαιος σαμπάν! Τι λέτε, βρε γυναίκες? Δεν ορκιζόμαστε να δέσουμε ιερά τις συμφωνίες? Σε γίνα εσύ τον όρκο και ορκιζόμαστε. Φέρτε μου τη στάμνα το κρασί. Φέρτε μου και τις κούπες. Μάρτυρας θα γίνει ο Διόνυσος, του έρωτα ο Θεός και του θανάτου. Και όποια τον όρκο παραβεί, στα σκέλια της παραμύθι. Τώρα σηκώστε τα ψηλά, ψηλά σαν αιοχέρια. Μη σώσει σύζυγος, μην σώσει κόμενος. Μην σώσει σύζυγος, μην σώσει κόμενος. Μπροστά μου να σταθεί με πέος δούρο. Μπροστά μου να σταθεί με πέος δούρο. Αβάτευτη το βίο θα περνώ. Αβάτευτη το βίο θα περνώ. Λεωνίκη, τα λέμε όλα. Έτσι, ορίστε. Το βίο θα περνώ. Είπαμε όλα. Δεν μπορώ, θα λιποθυμίσω. Ας τα ψόφια και προχώρα. Αβάτευτη το βίο θα περνώ. Για να φουντώνει πιο πολύ του άντρα μου η στήση. Για να φουντώνει πιο πολύ το άντρα μου η στήση. Μέχρι να πει το ναι και να γίνει ειρήνη. Μέχρι να πει το ναι και να γίνει ειρήνη. Εβίβατο λοιπόν, ας πάνε οι όρκοι κάτω. Εβίβα! Ο Μπραγώνης Ακρόπολης ψηλά θα ανεβούμε, ψηλά θα ανεβούμε. Για να μας ανεβούμε, γιατί για να μας ανεβούμε. Θα δείξουμε στους άντρες μας τι γυναικεία φύση, τι γυναικεία φύση. Ύστερα ας διαλέξουμε πόλεμος ή Λεωνίκη. Αφού δεν είπα τίποτα. Αμάν! Τι βρέξιμο είναι αυτό! Πιάσαμε τα νάρια και με σφίγγουν. Άτ, εσύ, Για το Θεό, πετάξου να φωνάξεις τη Μυρίνη. εσύ ποιος είσαι που τους πας. Κνήσιας Πεωνίδης, άντρας της. Α, γνωστό το όνομά σου. Μα
Μας έπαιξε η Μυρίνη με αυτό. Αχ, ο Παιονίδης μου εκείνο, αχ, ο Παιονίδης μου το άλλο. Όλη τη μέρα με ένα Παιονίδη στο στόμα είναι. Αλήθεια λες? Μα την Αφροδίτη. Ναι, έρθει και ακόμα. Να μου την φωνάξεις? Εσύ, τι τι πες, που άλλο δεν κρατιέσαι. Το παιδάκι μας είναι άρρωστο και κλαίει και την θέλει. 2 λεπτάκια μόνο να την δει. Εντάξει, σας λέει που την θέλει. 2 λεπτάκια. Μυρίνη, Μυρίνη. Τι είναι και φωνάζεις? Μυρινάκι μου, δικό μου κοριτσάκι. Τι θέλεις εσύ εδώ? Έλα κούκλα μου πτικά, έλα να 2 λεπτάκια. Φρίτς. Έλα σε παρακαλώ. Κάντε το παιδί μας που κλαίει και σε αποζητά. Τράβα και όπως είπαμε. Καλά. Αν είναι το παιδί μας, ας είναι. Θα έρθει. Χαρά δεν είδα στη ζωή μου από την ώρα που ξεπόρτισε. Μπαίνω σπίτι με πλακώνει. Μόνα και έρημα μου φαίνονται όλα. Χαρά δεν βρίσκω στο φαΐ. Και αν πεις για τούτον εδώ, πού, Θεέ μου, πού να τον βάλω. Αφροδίτη μου, εσύ ομόρφινες, εγώ έχω καιρό να σε... Κάτω τα χέρια σου. Βρε Μυρινάκι μου, τι σχέση έχεις εσύ με αυτές είναι ώρες. Έλα, γύρνα στο σπιτάκι και να μην με βασανίζεις. Μ' αγγίζεις ποτέ. Αν δεν γίνει ειρήνη, ποτέ. Θα είναι και αυτό, όταν θα έρθει η ώρα. Όταν λοιπόν θα έρθει η ώρα της ειρήνης, τότε λοιπόν θα έρθει και η ώρα με αυτό. Τώρα, ξέχασέ το. Είμαι δεμένη με όρκο. Τον παίρνω απάνω μου. Σε μένα σπέσει ο κεραυνός. Μα δεν βάλαμε κεραυνό. Ό,τι βάλατε. Καλά. Με έπεισες. Αλλά να ξέρεις, δεν το κάνω για σένα, αλλά για το παιδί μας το κάνω. Πού πας, θα με τρελάνεις? Πάω να κάνω στρώμα. Μωρέ, χες το στρώμα και πέσε κάτω. Όχι κάτω ο Παιονίδης μου. Να αγαπάει μωρέ το γυναικάκι μου. Να το παιδούστρο μέσα. Ορίστε, σάπλωσε εκεί. Όχι, μη. Δεν βλέπεις, είναι βρώμικο. Πάω να φέρω ένα συντόνι. Πω, τρέχα και έλα γρήγορα κουκλάρα μου. Τρελαίνεται για μένα φως φανάρι. Έλα, κοίτα βαστιέμαι. Αχ, χαζί τι ξέχασα. Θεέ μου, τι είναι πάλι? Τα μαξιλάρια. Με πέθανε, με λίγωσε. Έλα. Έλα και θα κρεπάρω. Κλείσε τα μάτια σου και έρχομαι. Έλα και θα μου σπάσω από το πρίξιμο. My duck is sexy and I know. My duck is sexy and I know. Αμά, έφυγε κακούργα, έφυγε. Και τι να τον κάνω αυτόν εδώ, πού να τον βάλω τώρα. Ehi, si sta tutti in Acropoli. Grazie alle donne pinguine e le sistrate. Ποιος είσαι? Άνθρωπος είσαι. Chirica. Chiodori. Famiglia Σωτήρη με το ζόρι.
Καντό πατώρι! Λίγο άρρωστος μου φαίνεται. Τούλη. Τι να σας πω, βρε ψοφρίσι μου. Άλλο να σας λέω και άλλο να σας σηκώσω τη φλαμίδα. Μα φτάνει πια. Μην μας παιδεύετε άλλο και εμείς θα κάνουμε ό,τι θέλετε. Τώρα, πού είναι η Λυσιστράτη? Ας έρθει πια, ας βγει. Εσύ, ποιος είσαι που με ζητάς? Αισθανμένος των ανδρών. Είναι κάτι κόπο, τι κόρος είναι αυτό. Σας φέρνω ένα μήνυμα ειρήνης. Παντού σταμάτησε ο πόλεμος. Και πώς συγγνώμη σας αλλάξατε? Έγινε σύναξη τρανή. Μαζεύτηκαν σπουδοί από όλα τα μέρη τα γνωστά, παντού τα ίδια. Άρρωστοι καταντήσαμε, τόσοι λεβέντες άντρες. Και ποια η αρρώστια σας, μωρέ? Βλέπεις, γενική οξία καυλίας. Αλλά νικήσατε, θα γίνει το δικό σας τώρα. Δεν ξέρω, πού είναι εκεί. Χωρίς ακρό